Γεια σας παιδιά, το όνομά μου είναι Νίκανδρος και είμαι 12 χρονών. Ζω με την οικογένειά μου στην Αθήνα. Την όμορφη και δυνατή πόλη μας διοικεί με σοφία και δικαιοσύνη ο στρατηγός Περικλής. Πολλά και σπουδαία πράγματα συμβαίνουν αυτή την εποχή στην Αθήνα. Η πόλη μας έχει αποκτήσει δύναμη ανάμεσα στις άλλες πόλεις. Μάλιστα αγγιείται της Αθηναϊκής Συμμαχίας. Μεγαλόπρεπα δημόσια έργα κτίζονται για να την ομορφύνουν. Και άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών έρχονται εδώ που μπορούν να ανταλλάξουν και να εξελίξουν νέες ιδέες και νέες τάσεις. Η γενική ευημερία και η πρόοδος χαρακτηρίζει τη ζωή των ελεύθερων Αθηναίων πολιτών και εγώ έχω την τύχη να είμαι από μια οικογένεια με καλή οικονομική κατάσταση, μιας και ο πατέρας μου, ο Κλεωμένης, είναι οργανοποιός και ιδιοκτήτης εργαστηρίου κοντά στην κεντρική αγορά. Μπορώ να πω ότι απολαμβάνω πολλά καλά, όντας ο μοναδικός γιος της οικογένειας. Καταρχήν, η γέννησή μου έφερε μεγάλη χαρά στην οικογένεια, καθώς εγώ θα συνεχίσω το πατρικό όνομα και θα διασφαλίσω την περιουσία μας. Η μητέρα μου, η μητροτήμα μου, έχει μιλήσει για το κλαδί ελιάς που κρέμασε ο πατέρας στην εξώθυρα να συμβολίζει τη γέννηση του ασενικού παιδιού και το γλέντι που έγινε στο σπίτι, στα αμφινδρόμια, δηλαδή τα βαφτίσια, όταν έγινα 5 ημερών. Μέχρι να γίνω 7 χρονών, μεγάλωνα μαζί με τις αδερφές μου, την Αριστομάχη και την Παναρέτη, στο γυναικονίτη, στα διαμερίσματα των γυναικών. Εκεί ήταν το κέντρο της καθημερινής ζωής του σπιτιού. Η κουζίνα, η χώρη αποθήκευσης των τροφίμων και των αγαθών. Εκεί οι γυναίκες γνέθανε το μαλλί για να γίνει νήμα. Εκεί φαίνανε, εκεί βασίλευε η μάνα μου και με τη φροντίδα και την αγάπη της μας φρόντιζε. Όταν έγινα όμως 7 χρονών, άρχισε η εκπαίδευσή μου. Πήγα στο σχολείο. Απέκτησα τον παιδαγωγό μου. Άρχισα να ασχολούμαι με τη γραφή και την ανάγνωση, την αριθμητική, τη μουσική και την καθημερινή άθληση. Πρέπει να αποκτήσω μόρφωση και παιδεία. Προετοιμάζομαι να συμμετέχω αργότερα επάξια στα κοινά ως Αθηναίος πολίτης.